η ήρεμη πόλη. Αλλά όπως σε κάθε πόλη υπάρχουν και εγκλήματα. Και μόνο ένας είναι αυτός που θα καταφέρει να τους εμποδίσει. Μόνο ένας! Ο Κώσταμαν! Έρχομαι να σε σώσω, Αχιλλέα! Θα μας δείξει τη δύναμή του με τη φυσική διατροφή των ράφλες. Έρχεται! Έρχεται. Είναι ψηλά! Αλλά δεν φοβάμαι! Τι να φοβηθεί ο Κώσταμαν. Ο Κώσταμαν δεν φοβάται. Ο Κώσταμαν δεν φοβάται. Έλα εδώ! Σε έσωσα! Νάτος! Είναι σως! Κάτσε πολύ. Ναι! Για το Αυτό. καλό της ανθρωπότητας! Ναι.